Και για σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι Part 3 Rivals. Σήμερα δεν θα παίξουμε με τον Απόστολο, γιατί λίγο τώρα είναι κάπου αλλού, τρώει. Οπότε θα παίξω παιδιά μόνος μου Rivals. Θέλω άλλη μία νίκη, όπως βλέπεις. Άλλη μόνο μία νίκη για να φτάσω 400 νίκες. Οπότε πάμε στο βίντεο, μην ξεχνάς subscribe και like. Και παιδιά, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πάμε να περιμένουμε τώρα να πούμε, γιατί παιδιά θα κάνουμε πίση ώρα να πούμε. Παιδιά, θέλουμε άλλη μια νίκη. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου. Μην ξεχνάτε subscribe και like, γιατί αυτό με βοηθάει πάρα πολύ και θα βελτιωθούμε και στα βίντεο. Οπότε ξεκινάμε. Λοιπόν, θα μπούμε θα μπω παιδιά με ένα που είναι 30 level. Θα μπω μια που είναι 90. Απλά γιατί θα κάνουμε μισή ώρα, θα μπούμε λίγο εδώ πέρα play, πατάμε play και ένα βγαίνα. Οπότε ναι, θα κάνουμε μισή ώρα. Μπορεί να αρχίσουμε να μπούμε και από εδώ πέρα, θα σας λέω κάποια πράγματα. Λοιπόν, ο Απόστολος τώρα διατρώει, δεν μπορεί να παίξει. Σήμερα τώρα παιδιά κάνουμε teleport αλλού. Το επόμενο βιντεάκι παιδιά δεν θα είναι με rival, γιατί κάνουμε μόνο rival παιχνίδια. Θα κάνουμε, ας πούμε, το επόμενο βιντεάκι μπορεί να είναι με Brawl Stars, ας πούμε, πως αυτά 40.000 τρόπαια, μπορεί και κάποια άλλα. Οπότε σήμερα είναι το τελευταίο μας μάτς για να φτάσουμε παιδιά 400 νίκες. Λοιπόν, ξεκινάμε παιδιά. Πρέπει πρώτα να πάρουμε όπως πάντα sniper, διαλέγουμε το όπλο μας. Το παιχνίδι λέγεται Rivals, όποιος δεν το έχει παίξει, αν και το έχετε παίξει όλοι πιστεύω. Παίρνω κάτι όπλα παιδιά που τα έχω συνηθίσει, είναι κάτι έτσι παλιά όπλα που τα έπαιζα. Τώρα τα έπαιζα και πάρα πολύ λίγο τα έπαιζα. Παιδιά, έχασα πέρα που είναι 54 level, έχασα το πρώτο round. Είναι δύσκολος, οπότε αναγκαστικά πρέπει να πάρουμε το τηλέφωνο. Μπορεί να μην μιλάμε για λίγο. Πάρ' το 150 παιδιά. 150 παιδιά, έφαγε 100. Έφαγε 150. 150 πήγα ξανά. Μπορεί να ξέρετε ότι πατάω το στόχο, αλλά παιδιά το πατάω όντως. Λοιπόν, άμα θέλετε να τα αλλάξετε και εσείς αυτό το σημείο, όπως τα βλέπω και εγώ, όποιος δεν ξέρει και θέλει να μάθει. Παιδιά, χάσα ρε, μου λάγκαρε. Δεν πρέπει να χάσει παιδιά, είναι καλότσικος. Λοιπόν, όποιος θέλει να το αλλάξει όπως έχω και εγώ, σε να φτάσει στο κέντρο και παιδιά στο άλλο το έκανα freeze ray, πάλι καλά που τον έκανα, γιατί θα είχα πεθάνει. Το κάνουμε από τις αρχές, θα σας δείξω μετά πώς το κάνουμε. Και θέλει να subscribe και like, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Μην το ξαναλέω, γιατί παιδιά θέλω πάρα πολύ παιδιά να φτάσω στο τέτοιο. Παιδιά 150. Λοιπόν όλοι, είναι Δευτέρα παιδιά, ναι, βιντεάκι σήμερα. Θα ξανακάνω παιδιά βιντεάκι νομίζω την Παρασκευή, αλλά θα κάνω short νομίζω. Θα κάνω short νομίζω αύριο. Λοιπόν, το κερδίσαμε. Θυμάμαι που παιδιά μήνυματα. Φτάσαμε 400 wins. Έχουμε φτάσει ήδη 4 win streak. Ευχαριστώ που κάνετε το βίντεο, και πριν κλείσω το βίντεο subscribe και like, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και τώρα πάμε να σας δείξω παιδιά πώς έκανα αυτός τις ρυθμίσεις που το έβλεπα πριν. Λοιπόν, πρώτον
Πάμε εκεί πέρα πάνω στις ρυθμίσεις ή κάτω όπου θες. Εγώ που θα πάω, παιδιά, κάτω, το πατάμε, μπαίνουμε στις ρυθμίσεις. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 4, 6, έχουμε 6 παιδιά τέτοια. Εικονόδια. Λοιπόν, θα πάμε εμείς στο game. Οπότε, εδώ πέρα δεν θέλουμε κάτι λίγο να τα αλλάξω εδώ πέρα. Αν έχω κάνει καμιά βλακεία, όχι. Πάμε παιδιά εδώ πέρα στο crossout, στον στόχο, να τα βλέπω κόκκινα. Έβαλα color εδώ πέρα που λέει color, κόκκινο. Άμα το βγάλω αυτό, παιδιά, θα είναι έτσι, οπότε αυτό δεν μας καθόλου. Να θέλω να είναι κόκκινο. Αυτό, παιδιά, είναι για να το στρίβεις. Εγώ δεν θέλω, θα το αλλάξω μια μέρα. Αυτό είναι και να το μικραίνεις όσο πιο μεγάλο θέλεις. Έτσι, παιδιά, όποιος το κάνει, παιδιά, μπορεί να πετυχαίνει όλα τα άτομα. Λοιπόν, μετά από το color έβαλα αυτό color από το πράσινο, η τελίτσα που είναι μπροστά. Μετά δεν τα άλλαξα, αν και τα ανέβαζα έτσι λίγο σαν μαυράκι να είναι. Ναι, παιδιά, το είχα έτσι. Και τώρα, ας πούμε, έτσι το αλλάζουμε πριν, άμα θέλετε το μαυράκι να είναι πιο μεγάλο. Και εδώ πέρα αλλάζει αυτό το μαυράκι, οπότε εγώ θέλω αυτό να έχω, μου αρέσει πιο πολύ. Και τώρα πάμε να δούμε άμα είναι όντως έτσι στην εξάρτηση. Τα μηνύματα μου, μέσα τα μηνύματα μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Βάζω, παιδιά, αυτά τα αγαπημένα μου όπλα, παιδιά, που θέλω να τα πάρω. Αν και μερικά έχω εδώ πέρα να τα πάρω. Αυτά εδώ πέρα, παιδιά, που θα δείτε. Να, αυτά που θα τα πάρω, να δείτε. Τα βλέπω, παιδιά, έτσι. Όποιος θέλει να εξασκηθεί στα όπλα, μπαίνει στην εξάσκηση στο Rivals. Κοιτάξτε λίγο πώς θα βλέπω έτσι. Αυτό, παιδιά, βαράει σε όλο το τοίχο, παιδιά, ειδικά αυτό στην αρένα είναι ό,τι καλύτερο, γιατί λαγάρει κιόλας. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, κοιτάξτε, πετάγεται και άμα θέλεις όλες μετά το άτομο που είναι εκεί πέρα, ή βαράς με αυτές τις βαλίτσες ή απλά κάνεις αυτό και βαλάς με φλογοβόλο ή με αυτό ή με τις βαλίτσες. Λοιπόν, αυτά για μένα. Λοιπόν, από εδώ πέρα μπαίνουμε στην εξάσκηση shooting range με την εξάσκηση. Λοιπόν, όποιος θέλει για εξάσκηση να μπει εδώ πέρα ή να μου πει σε μένα, γιατί εγώ εξασκώ καλά άτομα. Εδώ πέρα είναι, παιδιά, τα όπλα που έχει όλοι οι άλλοι, πηγαίνετε στο shop και τα κάνετε και, ας πούμε, αγοράζετε, παιδιά. Έχω να πω ένα πράγμα, έχω πολλά κλειδιά και εσείς όχι, κλάψε, ok. Sorry, λοιπόν, subscribe και like και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Bye bye.